Οι πρώτοι άνθρωποι, οι Homo sapiens, ήταν μαύροι Αφρικανοί και εξελίχθηκαν περίπου πριν από 1/4 εκατομμυρίου χρόνια στη βορειοανατολική Αφρική από τον Homo erectus. Αυτά οι πρωτόγνωροι άνθρωποι ήταν λίγο διαφορετικοί από τους μαύρους Αφρικανούς, νομαδικές φυλετικές φύλες που κατοικούν την περιοχή της βορειοανατολικής Αφρικής σήμερα. Το περιβάλλον δεν έχει αλλάξει καθόλου από την εποχή εκείνη και ως εκ τούτου ούτε ήδη. Μια φυλή αυτών των μαύρων Αφρικανών μετανάστευσε από τη βορειοανατολική Αφρική περίπου 130.000 χρόνια πριν. Αυτή και η θεωρία προέλευσης και μετανάστευσης συχνά αναφέρεται ως η θεωρία έξω από την Αφρική μετανάστευσαν στη Βόρεια Ευρώπη, τη Σκανδιναβία, δυτικά των οροσειρών που διασχίζουν τη σημερινή Νορβηγία. Εγκαταστάθηκαν εκεί, ζούσαν δίπλα στην ακτή. Μετά από περίπου 85.000 χρόνια απόλυτης απομόνωσης στη Σκανδιναβία, η αρχική μαύρη αφρικανική φυλή εξελίχθηκε στη σκανδιναβική φυλή, μια φυλετική φυλή με ξανθά μαλλιά, μεγάλα μπλε μάτια, λευκό δέρμα, πολύ μεγάλο ύψος και μεγάλη κρανιακή χωρητικότητα περίπου 1.600 κυβικών εκατοστών. Όλοι ομοιόμορφοι στην εμφάνιση, όλοι το ίδιο, ομοιογενείς. Η διασταύρωση συνέβη λόγω της απομόνωσης και του χρόνου υπήρξε μια πολύ θερμότερη περίοδος κατά τη διάρκεια της τελευταίας εποχής των Παγετώνων, που ξεκίνησε γύρω στα 130.000 χρόνια πριν. Αυτή ήταν η στιγμή που οι πρώτοι μαύροι Αφρικανοί μετανάστευσαν στη Βόρεια Ευρώπη, τη Σκανδιναβία. Αυτή η περίοδος μεταξύ Παγετώνων διήρκεσε περίπου 85.000 χρόνια. Η σκανδιναβική φυλή που είχε εξελιχθεί μετά από περίπου 85.000 χρόνια άφησε τη Σκανδιναβία πριν η εποχή των Παγετώνων να γίνει πολύ αφιλόξενη λόγω του ακραίου κρύου. Τα σκελετικά υπολείμματα Κρομανιών σε όλη την Ευρασία, που έχουν χρονολογηθεί 45.000 χρόνια πριν το αποδεικνύουν. Η περίοδος μεταξύ των Παγετώνων είχε έρθει σε ένα τέλος. Ήταν μοναδική σκανδιναβική φυλετική ομάδα θα μπορούσε να έχει εξελιχθεί μόνο στη Σκανδιναβία. Η έλλειψη του φωτός όλο το χρόνο και οι συνθήκες πάγου είναι οι μόνοι περιβαλλοντικοί παράγοντες που μπορούν να εξηγήσουν την εξέλιξη των ξανθών μαλλιών, μπλε ματιών, λευκού δέρματος, μεγάλης κρανιακή χωρητικότητας, κ.λ.π. Απλά δεν υπάρχει πουθενά άλλου, όπου θα μπορούσαν να έχουν αναπτύξει αυτά τα σωματικά και ψυχικά χαρακτηριστικά, δεδομένου ότι είναι τόσο διαφορετική στη φυσική εμφάνιση από τις άλλες φύλες του ανθρώπου. Το περιβάλλον θα πρέπει επίσης να είναι τόσο πολύ διαφορετικό. Ναι, οι οροσειρές εγκλισμού που διατρέχουν τη σημερινή Νορβηγία ξεχωρίζουν σαφώς ως τόπος καταγωγής τους. Η στάθμης των υδάτων της γης ήταν σημαντικά χαμηλότερη 130.000 έως 45.000 χρόνια πριν, κατά 4 έως 6 μέτρα. Έτσι ο οικότοπος όπου εξελίχθηκε η σκανδιναβική φυλή είναι τώρα αρκετά κάτω από τη θάλασσα. Η φυσική απόδειξη ότι αυτοί προέρχονται από εκεί έχει καταστραφεί πλήρως από την διόγκωση της στάθμης της θάλασσας και την καταστροφική εποχή των Παγετώνων 45.000 χρόνια πριν. Υπήρχε μια σκανδιναβική φυλή και επίσης άλλες 4 διακριτές, με σκούρα χαρακτηριστικά ανθρώπινες φυλές, αφρικανική, ινδική, ασιατική της από Ανατολής και οι αβορίγινων της Αυστραλίας 45.000 χρόνια πριν. Οι σκανδιναβικές φυλές εξαπλώθηκαν προς τα κάτω στην Ευρώπη, καταλαμβάνοντας πολλά διαφορετικά μέρη της εξεχωριστές φυλετικές ομάδες. Οι φυλές αποσπάστηκαν και στη συνέχεια να εξαπλώθηκαν στην Ασία στην περιοχή της Μέσης Ανατολής. Μια σκανδιναβική φυλή συνάντησε μια ινδική φυλή που είχε αφήσει την εξελικτική περιοχή της, την Ινδία. Αυτές οι δύο σαφώς διαφορετικές φυλετικές φυλές αναμίχθηκαν και μια νέα φυλή ανθρώπου διαμορφώθηκε, την οποία γνωρίζουμε σήμερα ως Αραβική. Ο αραβικός πληθυσμός επεκτάθηκε στη Μέση Ανατολή και, στη συνέχεια, φυλές από αυτούς μετανάστευσαν δυτικά στη Βόρεια Αφρική. Από τη Βόρεια Αφρική μετακινήθηκαν βορειότερα, μέχρι την Ισπανία, την Ιταλία και την Ελλάδα. Εκεί, συνάντησαν την αρχική σκανδιναβική φυλετική φυλή με τα ξανθά μαλλιά και τα μπλε μάτια. Οι αραβικά φυλές αναμίχθηκαν με τις σκανδιναβικές φυλές στη Νότια Ευρώπη, πράγμα που αποτέλεσε τη βάση για αυτούς που γνωρίζουμε σήμερα ως Ισπανούς, Ιταλούς και Έλληνες. Το ίδιο συνέβη και στην Αποανατολή. Η σκανδιναβική φυλή αναμίχθηκε με την φυλή με τα σκούρα χαρακτηριστικά της Αποανατολής, και έτσι παράχθηκαν αυτοί που γνωρίζουμε σήμερα ως κινεζική ή ιαπωνική εθνοτική τύπη. Αυτές οι νέες μικτές εθνοτικές φυλές κινήθηκε δυτικά, αναμίχθηκαν με τις σκανδιναβικές φυλές στην Ευρασία,
και με τη σειρά τους αποτέλεσαν τη βάση για αυτούς που γνωρίζουμε σήμερα ως σλαβικούς ανθρώπους. Ναι, οι Ευρωπαίοι είναι ως επιτοπλίστων της σκανδιναβικής φυλής, αλλά αποτελούν επίσης μέρος της Ινδικής φυλής και μέρος της φυλής της από Ανατολής σε διάφορους βαθμούς. Οι άνθρωποι στο νότο της Ευρώπης είναι γενικά πιο κοντά στην Ινδική φυλή από εκείνους στη Βόρεια Ευρώπη, ενώ οι άνθρωποι στην Ανατολή της Ευρώπης είναι γενικά πιο κοντά στη φυλή της από Ανατολής από εκείνουν της Δυτικής Ευρώπης γενικά. Υπήρξε μικρή ανάμειξη μεταξύ των σκανδιναβικών φυλετικών φυλών και αυτών των μαύρων Αφρικανικών ή των Αβορίγινων της Αυστραλίας. Αυτές οι πληροφορίες πρέπει να συζητηθούν ανοιχτά και τηλεοπτικά, όπως θα έπρεπε να γίνεται σε οποιαδήποτε δημοκρατία που αγαπά την ελευθερία. Ευχαριστώ που με ακούσατε.